Οι Πόντιοι χαρακτηρίζονται από έντονα στοιχεία παράδοσης και εθήμων που μετέφεραν από την πατρίδα τους, κάποια εκ των οποίων διατηρούνται έως και σήμερα. Τα ήθη που εκδηλώνονταν και ρύθμιζαν κάθε τομέα της ζωής των Ποντίων, από τις θρησκευτικές γιορτές έως την οικογενειακή ζωή, απεικονίζουν τις συνήθειες της δικής τους κοινωνίας και διατηρήθηκαν με την παράδοση από γενιά σε γενιά. Το έθιμο της κοσάρας, δηλαδή της κότας, πραγματοποιούνταν την ημέρα του γάμου πριν οδηγηθούν ο γαμπρός και η νύφη στην εκκλησία για το στεφάνωμα. Όταν ο γαμπρός ερχόταν να πάρει την νύφη, μπροστά από την πόρτα στεκόταν μία θεία της νύφης που κρατούσε μία μισοβρασμένη και στολισμένη κότα πάνω σε ένα δίσκο, η οποία συνοδευόταν συνήθως από ένα ποτό, κατά προτίμηση βότκα ή κρασί. Την κότα την στόλιζαν με ό,τι έβρισκαν. Δεν γινόταν ιδιαίτερη προετοιμασία. Την ετοίμαζε και τη μαγείρευε η μητέρα της νύφης, αλλά δεν την έδινε η ίδια. Για να μπορέσουν να παραλάβουν την νύφη, ο κουμπάρος έπρεπε να αγοράσει ό,τι του πρόσφεραν πάνω στο δίσκο. Κάθε φορά όμως που πρόσφερε λεφτά, έκαναν παζάρια και του έλεγαν ότι είναι λίγα, ώσπου τελικά έδινε ό,τι του ζητούσαν. Ένα από τα κύρια στοιχεία που επικρατούσαν στον Πόντο ήταν ο μεγάλος σεβασμός που έδειχναν οι νεότεροι προς τους γυρεότερους. Ένα λοιπόν από τα έθιμα που το αποδεικνύουν αυτό ήταν το μαχ. Σύμφωνα με το συγκεκριμένο έθιμο, η νύφη δεν επιτρεπόταν να απευθύνεται απευθείας στα πεθερικά της και γενικότερα στα μεγαλύτερα σε ηλικία μέλη της οικογένειας του άνδρα της. Αν ήθελε να τους πει κάτι, το έλεγε στο σύζυγό της και εκείνος το μετέφερε. Δεν ήταν λίγες οι φορές που δεν επιτρεπόταν ακόμα και να αντικρίσει τον πεθερό της. Χαρακτηριστική είναι η φράση «Η νύφε κρατεί μαχ». Η νύφη επίσης, όταν όλη η οικογένεια ήταν συγκεντρωμένη στο τζάκι, δεν καθόταν. Αντιθέτως, στεκόταν όρθια, έτοιμη να εξυπηρετήσει οποιονδήποτε τη ζητήσει κάτι. Αυτό διαρκούσε αρκετά χρόνια και σταματούσε μόνο όταν το ζητούσαν τα πεθερικά. Τότε η νύφη φιλούσε το χέρι τόσο του πεθερού της όσο και της πεθεράς της και εκείνοι της δώριζαν ένα φόρεμα. Από εκείνη τη στιγμή και μετά αποκαλούσε τον πεθερό πατέρα, την πεθερά μητέρα, τον παππού πάπο και τη γιαγιά γιάγια. Τα Χριστούγεννα στον Πόντο γιορτάζονταν με μεγάλη ευλάβεια. Ανάμεσα στα ποντιακά έθιμα που τηρούσαν ήταν και αυτό των μωμόγερων, το οποίο πραγματοποιούνταν την περίοδο του 12ημέρου. Η ονομασία του συγκεκριμένου δρόμενου προέρχεται από τις λέξεις μήμος και γέρος. Άλλοι θεωρούν πως προέρχεται από τον αρχαιοελληνικό θεό Μόμο, ο οποίος ήταν θεός της χλέβης, της ηρωνίας και του σαρκασμού και είχε άμεση σχέση με τις γιορτές που ήταν αφιερωμένες στο θεό Διόνυσο. Κεντρικό πρόσωπο του εθήμου ήταν η νύφη, η οποία αντιπροσώπευε τη βλάστηση και τη γονιμότητα της γης. Επίσης, κεντρικά πρόσωπα ήταν ο γέρον και ο νέος, οι οποίοι κατά τη διάρκεια του δρόμενου συγκρούονταν, καθώς διεκδικούσαν και οι δύο τη νύφη. Από τη σύγκρουση αυτή, νικητής αναδεικνύονταν ο νέος, με τη νίκη αυτή να συμβολίζει την αντικατάσταση του παλιού χρόνου με το νέο. Η ενδυμασία των μωμόγερων αποτελούνταν από περικεφαλαία, γυλαίκο, φουστανέλα, βράκα, ζώνη, φούντες και ξύλο. Τα χρώματα που επικρατούσαν στη στολή τους ήταν το μπλε και το άσπρο, τα οποία συμβολίζουν την ελληνική σημαία, καθώς και το πράσινο και το κόκκινο για να ξεγελούν τους Τούρκους. Στην περικεφαλαία τους υπήρχαν κορδέλες, κουμπιά και καθρεφτάκια. Τους μωμόγερους τους συνόδευαν οργανοπαίκτες, καθώς η μουσική και ο χορός ήταν αναπόσπαστο κομμάτι της παράστασής τους, η οποία δινόταν σε αυλές σπιτιών, διασταυρώσεις δρόμων καθώς και σε πλατείες. Μετά από κάθε παράσταση ακολουθούσε γλέντι. Καλαντόνερον ονομαζόταν το έθιμο κατά το οποίο έπαιρναν το πρώτο νερό τα μεσάνυχτα της πρωτοχρονιάς.
Από τη βρύση, την πηγή ή το πηγάδι και γενικά από όπου προμηθευόταν μια οικογένεια το πόσιμο νερό της. Λίγο πριν τα μεσάνυχτα, κάποιος από την οικογένεια, συνήθως ένα κορίτσι, έπρεπε να πάει να καλαντά στο πεγάδι, δηλαδή να αφήσει εκεί διάφορα δώρα όπως ξηρούς καρπούς, στάρι, μήλα ή γλυκά. Τις λήψεις του καλαντόνερου προηγούνταν το καλαντίασμα της βρύσης ή του πηγαδιού. Καλαντά και καλός καιρός. Αμόν τα ανοίγω το πεγάδ, να ανοίγεται η τύχη. Και αμόν το τρέχτο νερό, να τρέχει ευλογία. Τα ελεύθερα παλικάρια του χωριού καιροφυλακτούσαν και όταν έφευγαν οι κοπέλες πλησίαζαν στη βρύση και έτρωγαν τα φρούτα. Αυτός που έτρωγε το μήλο της συγκεκριμένης κοπέλας θα την ερωτευόταν και θα την παντρευόταν. Τα κορίτσια που παίρναν το καλαντόνερο μέχρι να το πάνε στο σπίτι δεν κοιτούσαν πίσω τους, ούτε μιλούσαν σε κανέναν για να μην πάρουν οι μάγισσες τη φωνή τους. Από το καλαντόνερο έπινε όλη η οικογένεια από λίγο για να πάει καλά η νέα χρονιά. Τα δε κορίτσια έβρεχαν τα μαλλιά τους για να αμακρύνουν. Με το υπόλοιπο καλαντόνερο ράντιζαν το σπίτι, την αυλή, τις αποθήκες, τα ζώα και τα χωράφια. Γενικώς, οι Έλληνες του Πόντου έχουν ιδιαίτερη σχέση και με τις τρεις γιορτές του χειμερινού δωδεκαημέρου και διατηρούν τις θρησκευτικές τους παραδόσεις από τα πρώτα χριστιανικά χρόνια έως και σήμερα. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά έθιμα των ποντιακών φώτων, για παράδειγμα, ήταν το μνημοκέρε, το μνημόσυνο των νεκρών που γινόταν την παραμονή της γιορτής των Θεοφανίων. Σε κάθε σπίτι άναβαν τόσο κεριά όσο ήταν τα μέλη της οικογένειας που είχαν εκδημήσει και ένα για εκείνον τον ξένο που δεν είχε κανέναν σε αυτόν τον κόσμο να του ανάψει ένα κερί. Την Καθαρά Δευτέρα την έχουμε συνδυάσει όλοι με το πέταγμα του Χαρταετού και με ένα τραπέζι γεμάτο με θαλασσινά. Στον Πόντο όμως η Σαχτοδευτέρα, όπως την αποκαλούσαν, δεν είχε να κάνει με τα παραπάνω. Ήταν η μέρα καθαρισμού όλων των μαγειρικών σκευών. Οι νοικοκυρές χρησιμοποιούσαν την αλυσίβα για να πλύνουν καλά και να γυαλίσουν όλα τα μεταλλικά και ξύλινα αντικείμενα που είχαν σχέση με το φαγητό. Ο κουκαράς ήταν μια επινόηση των ποντίων μαμάδων, με σκοπό να φοβήσουν τα παιδιά τους την περίοδο της Σαρακοστής. Έτσι, προκειμένου να τα αποτρέψουν από οποιαδήποτε ατασταλία, δημιούργησαν ένα ιδιότυπο σκιάχτρο, το οποίο τα τρόμαζε και τα έκανε να μην υποκύπτουν σε τυχόν παρασπονδίες την περίοδο της νηστείας. Ο κουκαράς δημιουργόταν από πατάτα ή κρεμμύδι, το οποίο το ζωγράφιζαν και το κάρφωναν 7 φτερά, όσες δηλαδή και οι εβδομάδες της νηστείας. Το κρεμούσαν στο ταβάνι το βράδυ της τελευταίας Κυριακής της Αποκριάς ή τα ξημερώματα της Καθαράς Δευτέρας, με σκοπό το πρωί, όταν ξυπνούσαν τα παιδιά, να το δουν και να φοβηθούν. Με το τέλος της κάθε εβδομάδας αφαιρούσαν και από ένα φτερό, ώστε το Μεγάλο Σάββατο να μην έχει απομείνει κανένα, κάτι που σηματοδοτούσε, εκτός από το τέλος της νηστείας, και την εξαφάνιση του κουκαρά. Η μέρα μνήμης των νεκρών είναι η Κυριακή του Θωμά για τους Πόντιους. Την ημέρα αυτή αναβιώνει το ταφικό έθιμο. Το Αντίπασχα, όπως το έλεγαν, οι πιστοί πήγαιναν στο νεκροταφείο έχοντας μαζί τους κόκκινα αυγά αλλά και διάφορους άλλους μεζέδες. Έτσι θεωρούσαν πως γευμάτιζαν μαζί με τα αγαπημένα τους πρόσωπα τα οποία δεν βρίσκονταν πλέον κοντά τους. Η επίσκεψη στα μνήματα γινόταν μετά το πέρας της Θείας Λειτουργίας. Τότε οι πιστοί πήγαιναν στο κημητήριο όπου έκαναν τρισάγιο και πριν ξεκινήσουν το φαγητό έψαλαν τον Χριστό σαν έστη. Φίλοι και συγγενείς μιλούσαν για τον νεκρό φέρνοντας στο μυαλό τους όσα πέρασαν μαζί του και ήταν σαν ο ίδιος να βρίσκεται εκεί μαζί τους. Αν ο νεκρός αγαπούσε το τραγούδι, φίλοι του τραγουδούσαν πάνω από τον τάφο με τη συνοδεία της ποντιακής λύρας. Στον Πόντο την ημέρα αυτή τα παιδιά πήγαιναν από σπίτι σε σπίτι ψέλνοντας. Βάι βάι το βαγιόν, τρώγω ψάρι και κολλιόν και την άλλην κερεκίν τρώγω κόκκινου οβών. Βάι βάι το βάι, τρώγω ψάρι και χάψι και την άλλην κερεκίν τρώγω τροποχήν ταρνί. Ως φιλοδόρημα έπαιρναν καραμέλες ή αυγά. Πολλές φορές όμως, λόγω της φτώχειας, έδιναν στα παιδιά τσιγκούλια, που δεν ήταν τίποτα άλλο από βρασμένο καρπό καλαμποκιού. Προκειμένου να δείξουν λοιπόν την προτίμησή τους στα αυγά, έλεγαν στους οικοδεσπότες:
τα οβά, τε μέτερα, τα τσιγκούλια, τε σέτερα. Τα παιδιά όμως αυτό που πραγματικά επιθυμούσαν ήταν να τους δώσουν νοικοκυρές αυγά, με τα οποία θα έδιναν τις μάχες τους την Κυριακή του Πάσχα. Η ποντιακή ενδυμασία στις αρχές του 19ου αιώνα χωρίζεται στην αστική και στην καθημερινή. Σε αυτή δηλαδή που φορούσαν οι κάτοικοι των αστικών κέντρων, αλλά και αυτοί του ορεινού όγκου. Τα ζύπκας και τα ζουπούνας ήταν τα πιο διαδεδομένα και τα φορούσε όλος ο ανατολικός αλλά και ο δυτικός πόντος. Η θρησκευτικότητα των Ελλήνων ποντίων ήταν πολύ μεγάλη και είχε επηρεάσει και τον τρόπο ένδυσης και τούτο καταφαίνεται από τη σεμνότητα και ιερότητα των ενδυμασιών αλλά και των κοσμημάτων χρυσών και ασημένιων με σταυρούς, εγκόλπια και φυλαχτά που φορούσαν προς αποτροπή του κακού και φύλαξη των ψυχών τους. Τα κύρια στοιχεία που χώριζαν την φορεσιά σε κατηγορίες ήταν το ύφασμα, το πατρόν, η ραφή και το απλικάζ. Στην επιλογή των υφασμάτων χρησιμοποιούσαν έντονα και φανταχτερά υφάσματα για τις νεαρές κοπέλες και σκουρόχρωμα για τις μεγαλύτερες ηλικίες. Οι άντρες προτιμούσαν τις γήινες αποχρώσεις. Για τη γυναικεία αστική ενδυμασία χρησιμοποιούσαν άγριο και ήμερο μετάξι, βελούδο, δαντέλα, μπροκάρ και βαμβακομέταξο ύφασμα. Για τη γυναικεία λαϊκή φορεσιά χρησιμοποιούσαν εγχώριο μάλινο ύφασμα, το οποίο ήφαιναν οι ίδιες οι γυναίκες στους αργαλιούς. Για την αντρική φορεσιά χρησιμοποιούσαν μαλλί, τσόχα, κασμίρ, βαμβακοφανέλα, κάμποτο. Γύρω στο 1910 οι πιο πολλοί άνδρες στον Πόντο, ειδικά στα παράλια και τα μεγάλα αστικά κέντρα, έχουν ήδη υιοθετήσει το ευρωπαϊκό κοστούμι τμηματικά και συνολικά. Στα χωριά, αλλά και οι ηλικιωμένοι των πόλεων, διατηρούν την παραδοσιακή αμφίεση. Ζύπκα ονομάζεται το σύνολο της ανδρικής ποντιακής φορεσιάς. Είναι μια ενδυμασία που φορούσαν Αρμένοι, Τούρκοι τσέτες, Γεωργιανοί, Λαζοί και άλλοι λαοί και την υιοθέτησαν και οι Έλληνες του Πόντου λίγο πριν από το 1900. Αγαπητοί κυρίως στους ένοπλους διότι τους έδινε μεγαλύτερη άνεση στην κίνηση, ενώ συναντάται σε ολόκληρο τον Πόντο σε διάφορες παραλλαγές. Η ζύπκα, η ζύβρα, ήταν μια βράκα φαρδιά στη μέση με πολλές πτυχές μπροστά και πίσω που στένευε βαθμιαία από τα γόνατα και κάτω μέχρι τον αστράγαλο. Τα χρώματα που χρησιμοποιούσαν ήταν διάφορα. Μαύρο για τους ένοπλους, μπλε σκούρο ή ραφ για τους νέους, γκρι, σκούρο καφέ, καμιλό και κυπαρισί για τους μεγαλύτερους σε ηλικία. Για το κεφάλι οι άνδρες χρησιμοποιούσαν το πασλούκ, ένα κάλυμα από λεπτό μαύρο σάλι ή τσόχα με 2 λωρίδες μακριές από το ίδιο ύφασμα που στα τελειώματα αλλά και στο μέρος του κεφαλιού μπρος και πίσω είχαν συρίτια χρυσοκέντητα. Στην ανδρική ενδυμασία συναντούμε το καμίς, ένα πουκάμισο με στενό γιακά και μακριά μανίκια, συνήθως χωρίς κουμπιά, αλλά και το γελέκ, αμάνικο ένδυμα με φόδρα, μέχρι τη μέση, σταυρωτό ισχυστό μπροστά, το οποίο φορούσαν πάνω από το πουκάμισο. Οι άνδρες τυλίγονταν στη μέση με ζωνάρ, ένα ύφασμα μήκους 3-4 μέτρων και πλάτος 40 εκατοστών, ή φορούσαν μεταξωτό ζωνάρι, το λεγόμενο τραπολόζ, το οποίο είχε πυκνές, οριζόντιες, μεταξωτές, χρωματιστές ραβδόσεις. Στην ενδυμασία του συναντούμε επίσης και το σελαχλίκ, ένα είδος φαρδιάς ζώνης από μαύρο δέρμα, στο οποίο τοποθετούσαν οι αρματωμένοι τα όπλα τους, την παρουτοθήκη, την καπνοσακούλα καθώς και διάφορα άλλα εξαρτήματα. Τα κοσμήματα δεν έλειπαν από τους άνδρες που συνήθιζαν να φορούν ασημένια τριγωνικά φυλακτά, ασημένιο ή χρυσό ρολόι, εγκόλπια χαραγμένα με διάφορους αγίους και διάφορες αλυσίδες. Συναντάμε διάφορα είδη υποδημάτων στους άνδρες όπως τα μέστια, τα τσάπουλα, τα γεμενία, τις μπότες, άσολα τσαρούχια και άλλα. Τόσο για τα ανδρικά ενδύματα όσο και για τα γυναικεία υπήρχαν κατά τόπους διαφοροποιήσεις και στην ουσία δεν επρόκειτο ποτέ για μία και μόνη ενδυμασία προσδιοριστική της ελληνικής καταγωγής. Ενώ οι άντρες, κυρίως στα αστικά κέντρα, λόγω των επαγγελματικών δραστηριοτήτων τους, αλλά και της ανάμειξής τους στα κοινά, αφομοιώνουν το ευρωπαϊκό κοστούμι, το φράγκικο ή αλλιώς στενό όπως το έλεγαν, οι γυναίκες αντιστέκονται και κρατούν την παράδοση της τοπικής ενδυμασίας σε μεγαλύτερο ποσοστό. Παρόλο που η αντρική παραδοσιακή φορεσιά αντικαταστάθηκε πιο γρήγορα με τον δυτικό τρόπο ένδυσης γύρω στο 1910, δεν έγινε το ίδιο και με τη γυναικεία φορεσιά, η οποία επικράτησε κάποια χρόνια παραπάνω. Η γυναικεία ποντιακή φορεσιά έχει στοιχεία από το βυζαντινό κοστούμι. Το χαρακτηριστικό της ένδυμα είναι η ζυπούνα.
Καθιερώθηκε σαν ορολογία για ολόκληρη τη φορεσιά. Η ζυπούνα είναι ένα είδος χιτώνα ή φορέματος που έφτανε μέχρι τον αστράγαλο με στενό γιακά. Είχε μανίκια σχιστά στα άκρα και στο εσωτερικό μέρος είχε φόδρα από βαμβακερό πανί ή σατέν. Μπροστά η ζυπούνα έκλεινε με κουμπιά. Αναπόσπαστο τμήμα της φορεσιάς ήταν το σαλβάρ, μια φαρδιά βράκα στη μέση της οποίας περνούσαν κορδόνι και έτσι το ρούχο σχημάτιζε πολλές πτυχές. Το σαλβάρι το έδαιναν στα γόνατα και το υπόλοιπο του υφάσματος έπεφτε στη μέση της γάμπας. Το φάρδος του ήταν τέτοιο που εξυπηρετούσε ως φουρό παλιάς εποχής για να στέκεται όμορφα η ζυπούνα. Μέσα από τη ζυπούνα οι γυναίκες φορούσαν λευκό καμίς με μακριά φαρδιά μανίκια ή σπαλέρ, ένδυμα που κάλυπτε μόνο το στήθος από το λαιμό μέχρι τη μέση. Πάνω από τη ζυπούνα φορούσαν κοντά πανοφόρια από τσόχα ή βελούδο με στενό γιακά και μακριά μανίκια ή μακριγούνια και κοντογούνια. Πάνω από τη ζυπούνα συναντούμε και άλλα ενδύματα, όπως το λαχόρ, πολύχρωμο τετράγωνο μάλινο ύφασμα που διπλωνόταν τριγωνικά και δενόταν με 2 δέματα στη μέση της γυναίκας. Επίσης το τραπολόζ που ήταν από μεταξωτό ύφασμα, αλλά και τη φωτά, ένα είδος ποδιάς από τετράγωνο ύφασμα, βαμβακερό ή μεταξωτό με πλατιές ραβδόσεις κάθετες ή οριζόντιες. Ποδιές φορούσαν οι γυναίκες μετά το γάμο και την απόκτηση παιδιών. Οι γυναίκες διακοσμούσαν το κεφάλι τους με στρογγυλά, δισκοειδή καλύματα που έφεραν φλουριά ή μαντίλια. Τα υποδήματά τους ήταν κατά βάση με τακούνι από ευρωπαϊκό ή εγχώριο δέρμα μαύρου χρώματος. Φορούσαν επίσης ποτίνια, τσαρούχια και άλλα. Τα κοσμήματά τους ήταν απλά αλλά φανταχτερά. Σειρές από χρυσά ή επίχρυσα φλουριά, περιδέρεα με φλουριά, χάντρες και νομίσματα, ασημένιες και χρυσές αλυσίδες, πέρλες, δαχτυλίδια, σκουλαρίκια και άλλα. Σαν κλαδοπάτα κάθομαι και θα σε λιδώνει. Σαν κλαδοπάτα κάθομαι και θα σε λιδώνει.